Εσύ ήξερες ότι για να ξεκινήσεις τη μουσική ως χόμπι χρειάζονται μερικά μικρά βήματα για να σε βοηθήσουν να μην χαθείς σε αυτόν τον τεράστιο κόσμο της μουσικής? Άκου μερικές ιδέες. Καταρχήν, διάλεξε ένα όργανο που να σε ενδιαφέρει. Πιάνο, κιθάρα, drums, φωνητική ή ακόμα και το να γράφεις τα ίδια σου τα τραγούδια, τις δικές σου μουσικές ιδέες στον υπολογιστή. Δεύτερο βήμα, θέσε μικρούς στόχους. Μην προσπαθείς να τα κάνεις όλα τέλεια από την αρχή. Δεν γίνεται, μη σου πω και καμιά φορά δεν γίνεται ούτε αργότερα. Τρίτο βήμα, απόλαυσε τη διαδικασία. Μην συγκρίνεσαι με τους άλλους, δεν είναι όλοι οι ίδιοι και ο καθένας έχει διαφορετικά standards. Επόμενο βήμα, πολύ καλή ιδέα είναι να χρησιμοποιήσεις δωρεάν εφαρμογές για να ξεκινήσεις σιγά σιγά να έχεις μια επαφή με τη μουσική. Όμως προσοχή, αυτό δεν είναι ποτέ αρκετό. Πάντοτε χρειάζεσαι βοήθεια από έναν ειδικό.